Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι η Βάγγιο Καρακάμπου, η νέα παρουσιάστρια το πρώην HTV, γιατί έχω να σας εκδώσω μια έκτακτη ενημέρωση. Με πήρε το boss, το αφεντικό μου, ο εργοδότης μου, ο συνεργάτης μου, γιατί εγώ είμαι και ντίβα, πρέπει να αλλάξουμε, οι λέξεις παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο, ότι υπάρχει κι άλλο κανάλι εκτός από το HTV. Εγώ σουκαρίστηκα. Αισθάνθηκα ένα δέος μέσα μου και λέω δεν μπορεί να είμαστε... Ήταν κάτι πρωτότυπο. Μου λέει όχι, το πληκτρολόγησα, με είπε το αφεντικό μου, το πληκτρολόγησα κι εγώ και όντως υπάρχει κι άλλο κανάλι με το HTV. Οπότε το αλλάξαμε όνομα. Εγώ, κοπανιέμαν κατά γης δηλαδή στο πάτωμα, να βρω όνομα για το κανάλι. Θεσσαλικό κανάλι είναι, Κάμπος, αλλά ο Κάμπος έχει και τα βουνά. Λέω άμα βάλουμε κάτι με Κάμπο θα ξεχάσουμε και τις συμπατριώτες μας που είναι Σαπανίσι, είναι από πάνω από τα βουνά. Πρέπει να βρω ένα πιασάριο κανάλι. Είπα να το πει ο κόσμος, αλλά ψάχνοντας εγώ, γιατί είμαι και η δαιμόνια παρουσιάστρια, θυμήθηκα τον πατέρα μου. Ωραία, να είχαμε μια πρατίνα να τρώγαμε τώρα. Πρατίνα εδώ στη Θεσσαλία και στα Καρδιτσιώτικα είναι η προβατίνα. Οπότε το κανάλι θα ονομαστεί Πρατίνα Channel. Δεν ξέρω αν σας αρέσει. Να μου το γράψετε εδώ από κάτω στα σχόλια να μου το πείτε. Θέλω να μου πείτε αν είναι καλό. Το καπέλο μου που σας αρέσει είναι καινούργιο, τώρα το πήρα. Μου φωτίζει τα μάτια μου, είπε αυτός από το